Όπως δεν είχε ο Τούρκος τύχει να περάσει με εμάς, έτσι μπορεί να μην έχει τύχει και ο έτσι ο Μάτ, σου το πω εγώ. Όλα γίνονται, παιδιά, στο τέκβοντο είναι Είδατε ένα πρώτο γύρο πόσο φοβισμένος ήταν. Όλα γίνονται, είναι της ημέρας. Ας ελπίσουμε. Έχω ώρα ακόμα μέχρι να περιμένω. Έχω αρκετές στο 7-8 ώρες να περιμένω εδώ να δω τι θα γίνει. Ελπίζω να μην χρειάζεται να μπορώ να συνεχίσω για το χάλκινο. Αν γίνει αυτό, ελπίζω να είναι καλύτερα τα πόδια μου το απόγευμα για να παίξω καλά. Ένα πρόβλημα λίγο με έναν τραυματισμό που είχες έτσι που σε ταλαιπωρούσε είναι. Ο τραυματισμός σήμερα δεν υπήρχε. Το θέμα είναι πώς φτάσαμε μέχρι εδώ. Εντάξει, η μοναδική δικαιολογία που νιώθω ότι έχω σαν Αλέξανδρος είναι ότι δεν έκανα τις προπονήσεις που έπρεπε να κάνω και το φορμάρισμα τις τελευταίες 20 μέρες. Είναι ένας τραυματισμός που ήρθε την τελευταία μέρα πριν φύγουμε για το Ολυμπιακό χωριό, πριν έρθουμε εδώ. Θέλω να πω ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο ιατρικό team της Ολυμπιακής ομάδας, γιατί με διπλές και τριπλές θεραπείες κάθε μέρα υπερέβαλαν αυτό. Ευχαριστώ όλους για τη στήριξη και τη συμπαράσταση και ελπίζω μέρα τη σημερινή απογοήτευση, η τύχη να μεταφέρει σήμερα να μπορέσω να σας δικαιώσω.